Η Λάρισα άλλαξε. Έγινε όμορφη, πιο λειτουργική. Μόλις ολοκληρωθεί η διασύνδεση των μνημείων της πόλης και το Open Mall, εδώ θα αλλάξουν όλα. Όμως ο ποινιός μας απείλησε, μας πλήγωσε. Άνθρωποι έχασαν τις περιουσίες τους, τις επιχειρήσεις τους. Με σκληρό τρόπο θυμηθήκαμε πως η κλιματική κρίση είναι εδώ. Όμως η πόλη γίνεται πιο ανθεκτική. Οι παρεμβάσεις μας για τη μείωση των ρήπων, το ΣΒΑΚ, οι νέες ψηφιακές υπηρεσίες του Δήμου, η απομάκρυνση των αυτοκινήτων από το κέντρο έγιναν για να απαντήσουν σε αυτή την κλιματική κρίση και θα συνεχιστούν με μεγαλύτερη ένταση και ρυθμό, όπως και οι υπηρεσίες διαβούλευσης με τους πολίτες που θα κάνουν την καθημερινότητά μας πιο λειτουργική. Όμως αυτό που θα μας δώσει τη νέα όθηση είναι η δυναμική των μεγάλων υποδομών της Λάρισσας. Τα μουσεία της, ο πολιτισμός της, το Μπεζεστένι, το αρχαίο θέατρο, το νέο συνεδριακό κέντρο στο πρώην Αιθιάγε. Οι εκθέσεις και τα συνέδρια θα κάνουν τη Λάρισα ακόμα πιο δυνατή. Θα φέρουν νέα οικονομική άνθηση στις παλιές αλλά και στις νέες επιχειρήσεις και με περισσότερες θέσεις εργασίας. Έτσι θα καταφέρουμε να κλείσουν πιο γρήγορα οι πληγές. Δεσμεύομαι λοιπόν να δουλέψουμε με σοβαρότητα, να συνεχίσουμε με ενσυναίσθηση. Δεσμεύομαι να προχωρήσουμε με την ίδια σχέση εμπιστοσύνης που διαμορφώσαμε μαζί όλα τα προηγούμενα χρόνια.